βασικά, μέχρι να ακούσετε κάτι έτσι, πολύ πιο δομημένο από τη Γεωργία στο τέλος, εγώ φτιάξα κάτι πολύ πιο έτσι, θα το έλεγα επιφανειακό, αλλά συγκεκριμένο για να σας δώσω, ουσιαστικά ήθελα να σας δώσω να καταλάβετε το πώς βλέπουν την Καλαμάτα και το brand ή το logo της απ' έξω. Αυτό μέσα από το ίντερνετ. Τώρα, ουσιαστικά έχει 3 μέρη παρουσίαση. Θα δείτε κάποια για την αναζήτηση τι βγαίνει για την Καλαμάτα, σχετικά η αναζήτηση με κάποιες αγορές και κάποια συμπεράσματα προτάσεις. Λοιπόν, όπως βλέπετε κάτω, βασικά μπορούμε να το μεγαλώσουμε λίγο, δεν φαίνεται. Όχι. Λοιπόν, κάτω, εμένα αυτό που μου έκανε εντύπωση από την αρχή ήταν ότι η Καλαμάτα ταυτίζεται με το ελαιόλαδο αρκετά σαν αναζήτηση. Τώρα, το keyword σαν Καλαμάτα παγκοσμίως βλέπετε ότι έχει μια αυξητική τάση μετά το 2009. Αλλά οι αναζητήσεις είναι κυρίως από την Ελλάδα. Δηλαδή δεν είναι πολύ γνωστό στο εξωτερικό, εκτός αν δείτε κάτω που λέω τους πόλεις, που δεν λέω και καταλάβει. Είναι Vancouver. Ναι, εσείς που τα βλέπετε, αν μπορείτε να τα πείτε. Ίσταμπουλ, Στοκχόλμη, Μόναχο, Βιέννη, Vancouver. Λοιπόν. Θεσσαλονίκη ήταν λόγω φιλοξένης. Λοιπόν, εδώ είναι ο όρος Καλαμάτα σε 4 διαφορετικές αγορές. Είναι Γαλλία, Γερμανία, Ιταλία, Αμερική, είπα δηλαδή. Αυτό που μου κάνει εντύπωση, που μου έκανε εντύπωση, είναι ότι οι αναζητήσεις από τη Γερμανία είναι καταρχήν αρκετά πριν το 2009. Και βλέπετε ότι ο όγκος είναι αυτό. Είναι το κόκκινο. Είναι το κόκκινο το δεύτερο. Και στη συνέχεια έχουμε ότι έχουν ξεκινήσει αναζητήσεις από τη Γαλλία και από την Ιταλία. Η Ιταλία το κίτρινο, έτσι. Ναι. Και επίσης είναι γνωστή με το πράσινο και στην Αμερική. Δηλαδή αυτό πρέπει να είναι από ομογενείς. Δεν γνωρίζουμε. Τώρα, αυτά είναι τα αποτελέσματα, τα keywords κάτω αριστερά, σχετικές αναζητήσεις. Οι κορυφαίες. Βλέπετε την Καλαμάτα σαν μια πόλη στην Ελλάδα με το λάδι, το αεροδρόμιο, κάνει μια καινούρια έτσι, είσοδο, Καλαμάτα Olive και μετά πράγματα που σχετίζονται με την ελιά. Και στο κάτω-κάτω Καλαμάτα Hotel. Από πόλεις πάλι Vancouver, Βιέννη, Μόναχο, Στοκχόλμη. Τα ίδια. Τώρα, Rising είναι οι ανερχόμενες αναζητήσεις. Πάλι από Ελλάδα, βλέπετε, ο όγκος των αποτελεσμάτων για την Ελλάδα είναι πάρα πολύ πιο υψηλός από τα υπόλοιπα κράτη. Ανερχόμενο είναι η αναζήτηση για Καλαμάτα International Airport, για ξενοδοχεία. Καλαμάτα Κρήτη, φιλοξένεια. Προφανώς κάποιοι ψάχνανε, μάλλον αυτό σχετίζεται με την Ελλάδα, με αναζητήσεις για την παρουσία της Καλαμάτα στη φιλοξένεια. Είναι αρκετά έξυπνο το. Λοιπόν, εδώ είναι η Αυστραλία. Βλέπετε ότι είναι γνωστό Καλαμάτα Olives, όλοι πάλι. Αρκετά γνωστό κιόλας. Εντάξει, βλέπετε και γεωγραφικά, όπου είναι πιο έντονο το χρώμα, σημαίνει ότι είναι πιο υψηλή η αναζήτηση. Όπως τα αναζητήσαμε. Καταλαβαίνετε αυτά που λέω. Ναι. Ωραία. Συνεχίζω. Τώρα, Καναδάς. Βλέπετε πάλι ποιες περιοχές έχουν, προφανώς είναι πιο πολυκατοικημένες. Καλαμάτα Restaurant, που σημαίνει ότι σχετίζεται και με το φαγητό. Greek Taverna. Προφανώς είναι από εστιατόρια που γνωρίζουν και πάνε οι Καναδοί για να πάνε. Με το όνομα. Στη Γερμανία, Καλαμάτα, Oliven νομίζω στα γερμανικά, και το Flughafen που είναι το αεροδρόμιο. Πάνω βλέπετε τις πόλεις. Μπορεί να σας τη δώσω την παρουσίαση, όποιος θέλει, δηλαδή θα την έχει για να τα δει μόνος του, για να σχεδιάσει καλύτερα την ηλεκτρονική πρόθεση. Οι πόλεις πάνω τις βλέπετε πάνω, πιο συγκεκριμένα. Απομόνωσα λίγο, νομίζω αυτό είναι μόνο στο travel, τις αναζητήσεις μεταξύ Γερμανίας και ΗΠΑ. Τα βέλη τι δείχνουν, ότι το κόκκινο που είναι Αμερική έχει μια ελαφριά άνοδο
Οι αναστήσεις από τη Γερμανία έπεσαν μετά το 7 και έχουν ένα χαμηλό σημείο. Αν δείτε είναι το μεσοβελάκι, προφανώς εγώ αυτό ταυτίζομαι όλο αυτό με την κρίση και τα μίδια. Που δηλαδή σκεφτείτε πόσο πολύ επηρεάζει για το αν άλλο ψάχνει. Οι γερμανικές πόλεις αυτό είναι στο travel, στην κατηγορία βιολογικά είδη, εκτός από το αεροδρόμιο και κάποια άλλα πράγματα που μπορώ να μην τα βλέπω. Διατροφή με όλοι, καλαμάτα όλοι diet, μετά δεν ξέρω. Ωραία, εντάξει. Το αεροδρόμιο είναι εδώ, το αεροδρόμιο, έτσι, στα γερμανικά. Τώρα, το correlation είναι ένα εργαλείο το οποίο συνδέει ουσιαστικά ανά κάθε χώρα το keyword με το τι σημαίνει. Και, εντάξει, ναι, το πρώτο που συνδέει είναι Greenland Carter. Δεν μπορώ να καταλάβω τι σημαίνει αυτό, αλλά είναι αυτό που η Καλαμάτα συνδέεται με τις αναζητήσεις. Σε κάποια θα δείτε είναι πιο ξεκάθαρο. Θα το δείτε και σε άλλες χώρες που το έχω και καταλάβετε τι εννοώ. Τώρα η Ιταλία, βλέπετε ότι και στην Ιταλία είναι γνωστό η ελιά της Καλαμάτας, αρκετά και σε όγκο. Η συσχέτιση... Ναι, λοιπόν για Ιταλία. Πήγαμε στη Ρωσία. Πίσω όμως πάω. Πρέπει να κοιτάς το προτζέκτορ. Ναι, εντάξει, εδώ είναι. Ναι, από εκεί. Λοιπόν, Ιταλία, οκ. Η σχέση με η Ιταλία είναι, όπως βλέπετε, το Ιόνιαν και το Κρέτα. Δηλαδή, σχετίζουν λίγο με το Ιόνιο. Οι Ιταλοί. Την Καλαμάτα. Και επίσης, λέει Κροτζιέτα Μετερανέο. Με συγχωρείτε, δεν ξέρω Ιταλικά. Απλά το Μετερανέο μου έκανε κάτι τώρα. Η Ρουμανία είναι κάτι το οποίο με εντυπωσίασε, γιατί τα πιο σχετικά αποτελέσματα του Google, δηλαδή με την ελιά, με την δίαιτα, με τη διατροφή, εμφανίζεται στη Ρουμανία. Και βλέπετε κάτω ότι είναι αρκετά υψηλή η σχέση. Δεν ξέρω αν ανακαλύπτουν οι Ρουμάνοι την υγιεινή διατροφή, ξαφνικά μπορεί. Αλλά αν δείτε, λέει Καλαμάτα Olive Diet, Ionian, δηλαδή όλα τα κύκλους που σχετίζονται με την Καλαμάτα. Ρωσία, για την Καλαμάτα, στα ρώσικα, έχει έναν όγκο αναζήτησης πολύ πρόσφατο. Που σημαίνει ότι ήταν τελείως άγνωστο και σιγά σιγά γίνεται γνωστός ο προορισμός και στη Ρωσία. Η συσχέτιση με τη Ρωσία έχει με Olive Diet και Mediterranean Diet. Θα είναι πιο υψηλό. Λοιπόν, και Greek Mediterranean Diet. Τώρα, Σουηδία. Η Σουηδία έχει μία άνοδο. Δεν ξέρω, δεν βρήκα κάτι άλλο για σκανδιναβικές αγορές. Στο τέλος, που συνδέεται με το γιαούρτι, αν και κάτω, το μεσαίο, το πρώτο λεπτό αποτέλεσμα είναι το γιαούρτι. Δεν βρήκα κάτι άλλο, πήγαμε το Vueling, την Ισπανική. Το correlation για τη Μεγάλη Βρετανία είναι Στούπα, αργάς με τη Ζάκυνθο, Κος, Κρήτη και Καρδάμωνα. Τώρα, αυτό είναι ο όγκος αναστήσεων στην Αμερική. Βλέπετε, αυτά που είπαμε πριν ουσιαστικά με τις ελιές, με την Ελλάδα, με τη δίαιτα, κρατήστε το Τρόι στο Μίσιγκαν επάνω, γιατί θα το δείτε μετά. Correlation, λοιπόν, το get ripped ουσιαστικά σημαίνει χάσε βάρος. Συνδέεται προφανώς και βλέπετε τι όγκος αναστήσεων υπάρχει και πανεβαίνει. Συνδέεται η Καλαμάτα με υγιεινή διατροφή στους Αμερικάνους. Επίσης έβαλε το Καλαμάτα Airport και έβγαλε κάποια αποτελέσματα, κυρίως από Μεγάλη Βρετανία. Όχι κάτι και πτήσεις από Καλαμάτα. Έκανα μια σύγκριση Καλαμάτα Airport και Athens Airport. Με κόκκινο το Athens που βλέπετε ότι πέφτει
και με μπλε πολύ συχνό το Καλαμάτα. Έβαλα Airport Athens Greece και βρέθηκε μόνο σε ένα σημείο και ενώ το Καλαμάτα Airport Greece είναι πολύ πρόσφατος, όπως αναπτύσσαμε. Αυτό είναι τώρα τη μαθαίνει. Τώρα κάποια σχετικά keywords με την Καλαμάτα. Έβαλα επίσης τώρα Καλαμάτα σε διάφορα εργαλεία που κυκλοφορούν με το τι σχετίζεται. Βλέπετε όλοι τους Καλαμάτα, flights του Καλαμάτα, εντάξει, hotels και τα λοιπά τα είπαμε. Στο άλλο πάλι olives, olive oil, Greek menu, Καλαμάτα olives. Εντάξει, σας τα δείχνω από διάφορα να δείτε ότι είναι παντού. Σπαγγέτι και φέτα, γκριλ, φαγητό, υλικό πολύ από το food.com. Βλέπετε είναι και brand για εταιρείες εξαγωγικές που πουλάνε στο εξωτερικό. Και σε ένα άλλο εργαλείο, εντάξει, βλέπετε Κώστα Ναβαρίνο στη μέση, και βρήκα πάλι το Greek Grill Troy Michigan, το MI προφανώς. Και λέω για να βάλω μαζί αυτό που βρήκα στο Troy και αυτό στο Google. Και μου έβγαλε αυτό. Είναι ένα εστιατόριο στο Michigan, στο Troy, που ουσιαστικά κάνει τη μεγαλύτερη διαφήμιση για την Καλαμάτα. Βλέπετε δεξιά, ο Gangnam Style, έτσι, ο Δίας κάνει τον Κορεάτη. Εδώ τα κυριότερα keywords που σχετίζονται με την Καλαμάτα, το site είναι πολύ καλό, είναι πολύ σοβαρό, του ξενοδοχείου, είναι αυτό. Έτσι, να το δείτε κιόλας. Ναι, είναι ένα εστιατόριο. Αυτοί είναι αυτοί που το έχουν, που σκέφτηκα έτσι μαζί να πούμε και τα συμπεράσματα. Λοιπόν, καταρχήν το brand Καλαμάτα είναι να γνωρίσουμε διεθνώς, δηλαδή ξέρουμε τι σημαίνει. Πολύ περισσότερο από άλλα. Το πλεονέκτημά του είναι ότι σχετίζεται με την υγιεινή διατροφή λογαριάς και ελαιολάδου. Σε μία άλλη έρευνα που είχα κάνει για το ελαιόλαδο, φαίνεται ότι οι Καλαμάτα olives είναι οι μαύρες, ενώ green olives θεωρούνται ισπανικές και οι πιο επεξεργασμένες. Δηλαδή, η μαύρη ελιά της Καλαμάτας θεωρείται πολύ φυσικό, πολύ υγιεινό. Αλλά στην γαστρονομία, γενικά λόγω της επίδεσης των Ισπανών, χρησιμοποιούνται πιο πολύ το green. Το αεροδρόμιο είναι σημείο αναφοράς και αναζήτησης. Η Γερμανία με τις ΗΠΑ παραδοσιακές αγορές. Γύρω από την υγιεινή διατροφή, κάτι αλλάξει δεν βρήκα online, ουσιαστικά με το Ναβαρίνο, τις έχω κάποιες αναφορές. Κάποιες προτάσεις, εντάξει, αυτό περισσότερο και με αυτά που θα πει η Γεωργία συνέχεια, δημιουργία γαστρονομικών πακέτων, προσπάθεια κτισίματος εικόνας προς μη γύρω από την υγιεινή διατροφή και εστίαση σε αντίστοιχα κοινά, λέει target groups, συνεργασία εστιατόρων, εξαγωγών και παραγωγών. Εδώ έβαλα και ένα site για γαστρονομικών εμπειριών που έχει φτιάξει ένας φίλος για την Ελλάδα. Είναι culinaryexperience.gr. Άμα θέλετε να δείτε το δείτε, είναι πολύ ωραίο. Αυτά. Ευχαριστώ.